Διάσημοι που βίωσαν το θαύμα στη ζωή τους και τα τάματα που έκαναν στη Μεγαλόχαρη. Στη μάνα όλων των ανθρώπων κατέφυγαν πολλοί επώνυμοι, πολιτικοί, επιχειρηματίες, καλλιτέχνες, αλλά και αθλητές που έσπευσαν να κάνουν το τάμα τους σε μια δύσκολη στιγμή της ζωής τους. Αλίκη Βουγιουκλάκη, Δημήτρης Παπαμιχαήλ, Κέτη Γαρμπή, Λευτέρης Πανταζής, Άντζελα Δημητρίου, Ελένη Πετρουλάκη, Σταμάτης Γονίδης, Άντζελα Γκερέκου, Κώστας Χαρδαβέλας, Ανδρέας Παπανδρέου, Κωνσταντίνος Μητσοτάκης και Φόβη Γεννηματά είναι μόνο μερικοί που βρήκαν καταφύγιο στη Μεγαλόχαρη. Ο Ανδρέας Παπανδρέου επισκεπτόταν συχνά την Ευαγγελίστρια της Τίνου, ειδικά μετά την επιστροφή του από το Χέρφιλντ. Συχνά ήταν και τα προσκυνήματα του αείμνηστου του Κωνσταντίνου Καραμανλή. Μεταξύ των πολιτικών ήταν και ο Γιάννης Ιωαννίδης, ο οποίος βάφτισε το παιδί του στην Τίνο, εκπληρώνοντας το προσωπικό του τάμα. Επίσης και η Φόβη Γεννηματά είχε επισκεφτεί τον Ιερό Ναό της Ευαγγελίστριας εξαιτίας των περιπετειών της υγείας της. Μία επίχρηση εικόνα ρωσικής τεχνοτροπίας αφιέρωσε την Παναγία της Τίνου ο τότε πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας Κωνσταντίνος Μητσοτάκης. Την είχε τάξει όταν συνελήφθη επί Χούντας και εκπλήρωσε το τάμα του όταν αποφυλακίστηκε. Επίσης, συχνά επισκεπτόταν το νησί για να παρακολουθήσει τη λιτανία της εικόνας της Ευαγγελίστριας. Οι επιχειρηματικές οικογένειες Λάτσι και τα αδέρφια Χόντου της αλυσίδας καλλιτικών έχουν κάνει αρκετές δωρεές στην Ιερά Μονή. Ο Γιάννης Λάτσης ήταν προσωπικός φίλος του πρώην Μητροπολίτη Σύρου Δωρόθεου του Πρώτου και επισκεπτόταν συνέχεια το νησί με τη θαλαμιγό του, κάνοντας δωρεές στο ναό. Μάλιστα, όπως αναφέρει ο Μητροπολίτης Σύρου, η οικογένειά του συνεχίζει το ετήσιμο προσκύνημα στο ναό. Επίσης, τις ελπίδες του στη Μεγαλόχαρη εναπόθεσαν η Μαριάννα Λιάτση με τον Νίκο Κούρκουλο το διάστημα που ο ηθοποιός ήταν άρρωστος. Αρκετά τάματα και δωρεές έχουν κάνει και μεγάλες εφοπλιστικές οικογένειες όπως του Ωνάση, Νιάρχου και Λιβανού, χωρίς να κάνουν σχεδόν ποτέ αισθητή την παρουσία τους. Το πέρασμά τους από τη Μεγαλόχαρη γίνεται γνωστό από τις ιδιόχειρες υπογραφές του στο βιβλίο των Ευχαριστηρίων των Πιστών. Ο βασιλιάς Κωνσταντίνος και η γυναίκα του Άννα Μαρία είχαν αφήσει εκεί το βαπτιστικό του σταυρό. Πριν από λίγα χρόνια κάτι ανάλογο έκανε και ο γιος της Νικόλαος. Στο μαρμάρινο κουβόκλειο βρίσκεται περιδόριο της Φρυδερίκης. Ο Στέλιος Μιγιάκης ευχαρίστησε την Παναγία για τη δύναμη που του έδωσε στους Ολυμπιακούς Αγώνες της Μόσχας το 1980, προσφέροντας το μετάλλιο που κέρδισε στην Ελληνορωμαϊκή Πάλη. Το ίδιο έκανε και η Άννα Βερούλη, η οποία άφησε στην εικόνα της Παναγίας το δικό της μετάλλιο από τους Πανευρωπαϊκούς Αγώνες της Αθήνας το 1982. Όταν η Εθνική Ελλάδα Ποδοσφαίρου έγινε πρωταθλήτρια Ευρώπης, ο Άγγελος Χαριστέας έδωσε υπόσχεση αφιέρωση στην Παναγία της Τίνου, την οποία εκπλήρωσε μόλις ήρθε στην Ελλάδα. Ακόμη και ο Ολυμπιονίκης Σπύρος Δήμας μετά τους Μεσογειακούς Αγώνες το 1994 ταξίδεψε στην Τίνο και εκπλήρωσε το προσωπικό του τάμα, δωρίζοντας το χρυσό μετάλλιο που κέρδισε. Η Ελένη Πετρουλάκη έφερε στο ναό 2 χρυσές εικόνες της Παναγίας για να την ευχαριστήσει, που σώθηκε από θαύμα σε τροχαίο ατύχημα. Ο τραγουδιστής Γιώργος Λεμπέσης, όταν αντιμετώπισε ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας, προσέφερε στην Παναγία ένα χρυσό δαχτυλίδι ως ένδειξη ευγνωμοσύνης. Επίσης, η Αλίκη Βουγιουκλάκη είχε τάξει τάμα στη Μεγαλόχαρη για το γιο της Γιάννη. Ταξίδεψε στην Τίνο, όπου βάφτισε το γιο της και συγκινημένη στο μήνυμά της, ευχαρίστησε την Παναγία μαζί με τον Δημήτρη Παπαμιχαήλ για το παιδί που απέκτησαν. Συγκεκριμένα στο βιβλίο της Μονής, με ημερομηνία 4 Ιουνίου 1970, έχουν τα ιδιόχειρα ευχαριστήρια σημειώματά τους που γράφουν «Θεέ μου, σε ευχαριστώ. Το παιδί μου το χάρισε Μεγαλόχαρη». Και από κάτω ο Δημήτρης Παπαμιχαήλ συμπληρώνει «Είναι η πιο ωραία μέρα της ζωής μου. Ευχαριστώ την Παναγία». Στην ίδια εκκλησία έκανε το τάμα της και η Άντζελα Γκερέκου, όταν απέκτησε παιδί μαζί με τον Τόλι Βοσκόπουλο. Μάλιστα το ζευγάρι, όταν βάφτισε την κόρη του Μαρία, το μυστήριο έγινε στην Παναγία της Τίνου. «Ζω από θαύμα και το χρωστάω στην Παναγία», λέει η ηθοποιός Μάγδα Τσαγκάνη, η οποία σε ηλικία 7 ετών παρασύρθηκε από αυτοκίνητο την ώρα που έπαιζε και οι γιατροί τη θεωρούσαν κλινικά νεκρή. Όμως η Παναγία την έσωσε. Ο ηθοποιός Νίκος Αναδιώτης είδε 3 φορές τη ζωή του να κινδυνεύει, όμως η πίστη του στην Παναγία ήταν αυτή που τον έσωσε. «Μέχρι σήμερα έχω σωθεί 3 φορές από θαύμα», αναφέρει, σε 3 μεγάλα ατυχήματα. «Έχω τρακάρει με το αυτοκίνητο, το οποίο μάλιστα καταστράφηκε ολοσχερός. Δεν πιστεύω όμως στην τύχη. Δεν ήμουν τυχερός, όπως συνήθως λέμε. Κάτι άλλο πρέπει να συνέβη». Για τη ζωή του δοξάζει το Θεό και ο Νίκος Κουρκούλης, ο οποίος γλίτωσε στα χειρότερα όταν τα μαλλιά του έπιασαν φωτιά από ένα εφέ με φλόγες στο μαγαζί που εμφανιζόταν.
Η Κέτι Γαρμπή είναι από τις λιγοστές τραγουδίστριες που δεν διστάζουν να μιλήσουν δημόσια για το Θεό και τη βαθιά τους πίστη. Όπως επίσης και ο Νίκος Οικονομόπουλος. Μάλιστα η Κέτι Γαρμπή είχε δώσει χρήματα για την ενέργεια ενός ναού στο Περιστέρι, όπου γεννήθηκε και μεγάλωσε. Ενώ μαζί με τη Διονύση Χίνα επισκέπτονται συχνά το μοναστήρι του Άξιον Εστί. Ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα αντιμετώπισε και η Άτζελα Δημητρίου όταν ήταν έγκυος στην κόρη της. Όπως μάλιστα έχει παραδεχτεί η ίδια η τραγουδίστρια σε συνέντευξή της, είδε μπροστά της την Παναγία. Η κατάσταση της υγείας της ήταν πολύ κρίσιμη. Φοβόμουν ότι θα χάσω το παιδί μου. Τελικά παρουσιάστηκε η Παναγία μπροστά μου και το παιδί μου ζει. Επικαλέστηκα τη βοήθειά της. Ξαφνικά εμφανίστηκε μια σκιά μπροστά μου, με άγγιξε κοιλιά και μου είπε: «Μη φοβάσαι», και έφυγε. Την επόμενη μέρα πήγα στο γιατρό και δεν είχα κανένα πρόβλημα. Το παιδί ήταν τελείως καλά. Θαύμα συνέβη και στο Λευτέρη Πανταζή, όπου το 2013 αντιμετώπισε ένα σοβαρό πρόβλημα με την υγεία του. Για κάποιο λόγο έχασε τη φωνή του από το σοκ. Και ενώ οι γιατροί του έλεγαν πως αργήσει να επανέλθει η φωνή του, σαν Θάβα την 6η μέρα μίλησε. Πριν από λίγα χρόνια ο Ηλίας Βρετός, ενώ προσπαθούσε να συνέλθει από το σοβαρό τροχαίο που είχε, μετά από το οποίο και έπρεπε να αντιμετωπίσει πολλά προβλήματα που του άφησε, ζήτησε βοήθεια από την Παναγία την Αργοκυλιώτισσα. Ο τραγουδιστής τότε είχε κάνει μια ανάρτηση στον προσωπικό του λογαριασμό, που τον έδειχνε να καρτά μια μεγάλη λαμπάδα και να κάνει το σταυρό του μπροστά από μια εικόνα της Παναγίας. Στη λεζάτα της φωτογραφίας περιέγραφε την εμπειρία του και πώς τον βοήθησε Θεομήτωρο να αποκτήσει και πάλι τις φωνικές χορδές. Δεν μπορούσα ούτε να μιλήσω ούτε να περπατήσω τότε. Με έφεραν στην Παναγία την Αργοκυλιώτισσα και το θαυματουργό σπήλαιό της με το αγίασμα που βγαίνει μέσα από το βράχο. Έκανα τάπα να με αξιώσει να γίνω καλά και να έρθω να την ευχαριστήσω, καταφέροντας να ανέβω τα σκαλιά της στο σπήλαιο που τότε δεν μπορούσα. Σήμερα εκπλήρωσα το τάμα μου. Ο γνωστός δημοσιογράφος Κώστας Χαρδαβέλλας έχει μιλήσει στο παρελθόν για τη μάχη που έδωσε με τον καρκίνο, καθώς και το θαύμα της Παναγίας Καταντοπηλιανής που βίωσε κατά τη διάρκεια της σκληρής δοκιμασίας του. Αυτό ήταν που τον βοήθησε να οδηγηθεί προς την ίαση, όπως είχε εξομολογηθεί. Ο Θανάσης Ευθυμιάδης πιστεύει βαθιά στην Παναγία. Σε παλαιότερη συνέντευξή του, ο ηθοποιός είχε αναφέρει πως η επίσκεψή του στο περιβόλι της Παναγίας στο Άγιον Όρος του άλλαξε ολόκληρη τη ζωή με ένα θαύμα εσωτερικό. Ήμουν κουτσός ψυχικά. Και έφυγαν οι πατερίτσες, είχε εξομολογηθεί. Υπήρχαν κάποιες αλεσίδες ψυχικές που τις κουβαλούσα πολλά χρόνια. Και πήγα στο Άγιον Όρος και όλα άνοιξαν. Είμαι βαθιά χριστιανός, είχε πει παλιότερα ο ηθοποιός. Τη Μεγαλόχαρη προσκυνούν κάθε χρόνο και ο Σταμάτης Γονίδης, η Άννα Φόνσου, ο Σάκης Ρουβάς και άλλοι.